5 μοιραία λάθη στο διαζύγιο. Τα σημαντικότερα λάθη στο διαζύγιο που μπορούν να βγουν μοιραία είναι τα ακόλουθα. Πρώτον, η μη πραγματοποίηση συνεδριών των συζύγων με εξειδικευμένο οικογενειακό σύμβουλο γάμου, προκειμένου είτε να σώσουν το γάμο τους αν το επιθυμούν, βελτιώνοντας τις συμπεριφορές τους και τον πυρήνα της σχέσης τους, είτε να μάθουν τους ορθούς τρόπους ανακοίνωσης της πρόθεσής τους για διαζύγιο στα τέκνα τους, προκειμένου αυτά να μην κλονιστούν από την απόφαση των γονέων τους. Δεύτερον, η μη προσπάθεια του ζεύγους να λύσει το γάμο με συνενετικό διαζύγιο, προκειμένου να αποφευθούν οι διαδικασίες της αντιδικίας και οι σύζυγοι να χωρίσουν το γάμο τους πολιτισμένα, σε λιγότερο χρόνο, με μικρότερη ψυχολογική φθορά και πιο οικονομικά. Πάντοτε εμείς οι δικηγόροι θα πρέπει να εξετάζουμε πρωτίστως τη δυνατότητα συνενετικής λύσης ενός γάμου. Τρίτον, η πραγματοποίηση ενεργειών από τους συζύγους, χωρίς προηγουμένως να έχουν συμβουλευτεί εξειδικευμένο δικηγόρο οικογενειακού δικαίου, προκειμένου να αποφύγουν σφάλματα και παραλήψεις που είναι πιθανόν να έχουν μεταγενέστερα σημαντικά δικαστηριακό αντίκτυπο. Ένα ενδεικτικό παράδειγμα είναι η μη επίδοση εξοδίκου πριν από την απομάκρυνση από την οικογενειακή στέγη. Τέταρτον, η μη αναφορά στο δικόγραφο όλων των περιστατικών και των λεπτομεριών που σχετίζονται με τον κλινισμό του γάμου. Το οικονομικά δεδομένα των γονέων και η συμπεριφορά τους ως γονείς. Ένα αναλυτικό και εκτενές δικόγραφο αποτελεί χωρίς αμφιβολία μια από τις βασικότερες παραμέτρους για την ευνοϊκή έκβαση μιας οικογενειακής διαφοράς. Πέμπτον, η εμπλοκή των παιδιών στις εντάσεις και προστριβές μεταξύ των γονέων αποτελεί αναμφίβολα ένα από τα μοιραία λάθη που δυστυχώς πραγματοποιούν αρκετοί γονείς που βρίσκονται σε διαδικασία διαζυγίου και που, όπως αντιλαμβάνεστε, έχει σοβαρές ψυχολογικές συνέπειες στα ανήλικα τέκνα, τα οποία βιώνουν ψυχικό άλγος και αισθάνονται αποδέκτες των συμπεριφορών και των επιλογών των γονέων τους. Οι γονείς πρέπει να γνωρίζουν πως μπορεί να πέτυχαν ως σύζυγοι, αλλά ως γονείς θα πρέπει να έχουν τα παιδιά τους στο επίκεντρο και μακριά από τις προσωπικές τους διαμάχες.